Γεια χαρά σε όλες και καλή εβδομάδα να έχουμε. Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας την απάντηση σε μία ερώτηση που μου έγινε σε ένα από τα προηγούμενα εργαστήρια της προηγούμενης εβδομάδας και αφορούσε το θέμα της επιλογής των γονιών από την πλευρά του μωρού που έρχεται. Και ναι, υπάρχει η πεποίθηση σε πάρα πολύ μεγάλες παραδόσεις και ψυχοθεραπευτικές και πνευματικές ότι το μωρό το οποίο έρχεται επιλέγει με έναν τρόπο τους γονείς του. Η ψυχή στην πραγματικότητα η οποία έρχεται. Και υπήρξε η ερώτηση λοιπόν σε ένα από τα εργαστήρια, μια εύλογη ερώτηση, που και εμένα με ταλάνιζε και με απασχολούσε πάρα πολλά χρόνια, ιδίως όταν εργαζόμουν σαν κοινωνική λειτουργός στις κοινωνικές υπηρεσίες με διάφορες κοινωνικές ομάδες. Και η ερώτηση ήτανε, μα πώς είναι δυνατόν να μιλάμε για επιλογή όταν υπάρχουν, ας πούμε, περιπτώσεις που μια γυναίκα μένει έγκυος χωρίς απαραίτητα αυτή και ο σύντροφός να το θέλει. Η απάντηση είναι ότι είτε η προσπάθεια είναι συνειδητή για μια εγκυμοσύνη, είτε προκύπτει μια εγκυμοσύνη τυχαία, ανεπιθύμητα, η διαδικασία της επιλογής μεταξύ αυτού που έρχεται και των γονιών των δύο γονιών, υπάρχει πάντα. Το τυχαίο είναι και ορίζεται στο επίπεδο το εντελώς ανθρώπινο, κοινωνικο-οικονομικό, καθημερινό. Αυτά τα οποία δεν μπορούμε να αντιληφθούμε, αυτό το οποίο δεν μπορούμε να καταλάβουμε, σε αυτό το επίπεδο λοιπόν που είναι πέρα από την ανθρώπινη λογική, πέρα από τις 5 αισθήσεις με τις οποίες λειτουργούμε καθημερινά και αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα, σε αυτό το επίπεδο είναι που γίνονται αυτές οι επιλογές. Οπότε, είναι λίγο χάσιμο χρόνου να προσπαθούμε με τη λογική που χρησιμοποιούμε καθημερινά να κατανοήσουμε αυτού του είδους τις ανώτερες διαδικασίες. Και βέβαια επίσης πολλές από εσάς που μπορεί να με ακούτε μπορεί να έχουν σκεφτεί στη ζωή τους, μα καλά πώς είναι δυνατόν εγώ να επέλεξα αυτούς τους γονείς που δεν ταιριάζουμε, που έχουμε προβλήματα, που έχουμε κόντρες, οτιδήποτε. Ακόμα και έτσι να είναι τα πράγματα και πάλι η απάντηση είναι ότι επρόκειτο για μία επιλογή. Γιατί πρέπει να σας πω ότι σε αυτό λοιπόν το επίπεδο, που είναι καθαρά το επίπεδο της υπερνόησής σας, δεν έχει να κάνει σε τίποτα με την καθημερινή σας ζωή, με τα προβλήματα της καθημερινότητας, τις καθημερινές σκέψεις. Σε αυτό λοιπόν το ανώτερο επίπεδο, όπου η ανώτερη φύση σας γνωρίζει πάρα πολύ καλά το τι είναι το καλύτερό σας, σε αυτό το επίπεδο η ψυχή, το πνεύμα σας γνωρίζει πάρα πολύ καλά ποιες είναι οι διεργασίες, ποιες είναι οι εργασίες που πρέπει να κάνει όντας εδώ, σε αυτό το χώρο και το χρόνο, για να μπορέσει να αναβαθμιστεί, για να μπορέσει να αναπτυχθεί, να μεγαλώσει. Αυτή είναι λοιπόν η απάντηση και σας λέω ότι με ταλάνισε πάρα πολλά χρόνια, ιδίως όταν δούλευα σαν κοινωνική λειτουργός και δούλευα σε δομές όπου έβλεπα να έρχονται παιδιά σε ζευγάρια, όπως ας πούμε χρήστες ναρκωτικών, κοπέλες που μπορεί να μην το επέλεξαν συνειδητά και να μην είχαν καν τις κοινωνικο-οικονομικές δομές για να μπορούν να στηρίξουν το μεγάλωμα αυτού του παιδιού, οπότε μπορεί να τα άφηναν σε ένα ορφανοτροφείο ή να ήταν μερικώς η φροντίδα που του παρήχανε. Και να ρωτιόμουν πάντα, μα είναι δυνατόν να επισυμβαίνει η σύλληψη σε τέτοιες περιπτώσεις και να μιλάμε για επιλογή? Η απάντησή μου μετά από πάρα πολλά χρόνια εργασίας μου σε όλα τα επίπεδα του ανθρώπου είναι ότι ναι, μιλάμε για μια απόλυτη επιλογή, που όπως ακριβώς στην καθημερινή μας ζωή όταν κάνουμε επιλογές αναλαμβάνουμε και τις ευθύνες των επιλογών μας, το ίδιο πράγμα συμβαίνει και σε αυτό το επίπεδο. Κάποιος έρχεται για να δουλέψει σε αυτή τη γη πάνω σε συγκεκριμένα θέματα. Όλοι μας, και εγώ και εσείς και τα παιδιά τα οποία θα φέρετε στον κόσμο, έρχονται εδώ για να περάσουν μέσα από κάποιες διαδικασίες. Είναι ένα μεγάλο σχολείο η γη πάνω στην οποία ζούμε. Οπότε, λάβετε το αυτό υπόψη και στη δική σας αναζήτηση και έρευνα αυτή τη στιγμή. Δεν είναι ίσως τυχαίο ότι βρισκόμαστε σε μια εποχή που η πρόσκληση από την πλευρά των γονιών προς το παιδί που είναι να έρθει, προς το μωρό που είναι να έρθει, γίνεται όλο και πιο συνειδητά σε σχέση με το παρελθόν.
Όλο και περισσότερος αριθμός ζευγαριών χρειάζεται να κάνει συνειδητότατη προσπάθεια για να αποκτήσει ένα παιδί. Φαίνεται όλο και περισσότερο αυτή η συνάντηση, αυτή η συμφωνία μεταξύ των δύο πλευρών να πρέπει να γίνεται πλέον συνειδητά. Αξιοποιήστε λοιπόν αυτή τη συνειδητότητα για να περάσετε μέσα από αυτή τη διαδικασία και να μπορέσετε να αντιληφθείτε αυτή την πραγματικότητα που μπορεί να μην φαίνεται, όμως υπάρχει. Όπως ακριβώς όταν μιλάμε για παράδειγμα για την ενέργεια, δεν τη βλέπετε, αλλά υπάρχει. Είναι κάτι που τα αξιοποιεί και η επιστήμη για να κάνει επιστημονικές εφευρέσεις, κάτι το οποίο δεν βλέπετε απαραίτητα με τα μάτια σας. Αυτή είναι η απάντηση και ελπίζω να ανοίγει, να δίνει διάφορες απαντήσεις σε εσάς ή ίσως και να ανοίγει νέα ερωτηματικά. Εύχομαι και πάλι καλή εβδομάδα σε όλες.